Θυμίζω την αναπνοή του πιλάτες. Εισπνέω από τη μύτη, εκπνέω από το στόμα. Είναι πλευρική η αναπνοή μου, που σημαίνει ότι φουσκώνουν τα πλευρά μου και όχι η κοιλιά μου. Στην εισπνοή λοιπόν φουσκώνουν τα πλευρά μου, στην εκπνοή τραβάω και κλείνω τα πλευρά μου και ανεβάζω τους μυς της κοιλιάς, βάζω μέσα τους μυς της κοιλιάς, μέσα και πάνω προς τον αμφαλό μου. Τραβάω τους μυς της κοιλιάς μέσα και πάνω προς τον αμφαλό. Εισπνοή λοιπόν από τη μύτη, εκπνέω από το στόμα. Αν θέλετε μπορείτε να βάλετε παλάμες στα πλευρά σας. Φουσκώνουν λοιπόν τα πλευρά μου στην εισπνοή, εκπνέω, τραβάω. Αυτή η αναπνοή καθ' όλη τη διάρκεια της άσκησης που θα κάνουμε. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Η εισπνοή κοιτάμε ευθεία μπροστά. Στην εκπνοή στρέφω το κεφάλι μου από τη μία πλευρά. Η εισπνοή στο κέντρο, εκπνέω από την άλλη. Η εισπνοή στο κέντρο, εκπνέω πλάι. Η εισπνοή στο κέντρο, εκπνέω από την άλλη πλευρά. Συνεχίζω για άλλες 2 φορές. Εισπνοή στο κέντρο, εκπνέω πάνω. Εισπνοή στο κέντρο, εκπνέω κάτω. Εισπνοή στο κέντρο, εκπνέω πάνω. Εισπνοή στο κέντρο, εκπνέω κάτω. Εάν δεν σας είναι πολύ άνετη η θέση οκλαδών, μπορείτε να ανοίξετε ελαφρώς και τα πόδια. Συνεχίζω. Ωραία. Πάμε να φέρουμε χέρια μπροστά. Εισπνοή, θα ανοίξω το στήθος. Έκπνεω, κλείνω και πάμε προς τα πίσω να κάτσουμε στην ουρίτσα μας, μέσα η κοιλίτσα, μέσα το στήθος και το κεφάλι. Σπρώχνω προς τα πίσω τη σπονδυλική μου στήλη να κάνω καμπουρίτσα. Εισπνοή, ανοίγω. Έκπνεω, κλείνω και σπρώχνω προς τα πίσω τη σπονδυλική μου στήλη. Εισπνοή, ανοίγω. Έκπνεω, κλείνω. Ωραία, πάμε να φέρουμε παλάμες πάνω στα γόνατα και θα κάτσουμε προς τα πίσω. Τώρα, όπως κάναμε πριν, μέσα η κοιλίτσα, μέσα το στήθος και το κεφάλι. Σπρώχνω προς τα πίσω τη σπονδυλική μου στήλη, κατεβάζω τους ώμους μακριά από τα αυτιά μου. Εκπνέω, βγάζω όλο τον αέρα. Ωραία. Επιστρέφω πίσω, πάμε να ανοίξουμε ποδαράκια τώρα. Θα φέρω point τα πέλματά μου. Πάμε να ανοίξουμε το στέρνο, έξω το στήθος, τραβάω πίσω τους ώμους και εισπνοή point, εκπνέω flex. Εισπνοή point, εκπνέω flex. Μπορείτε να κάνετε ακριβώς το ίδιο για ίσια σπονδυλική στήλη και ίσια πλάτη. Μπορείτε να φέρετε την πλάτη σας πίσω στον τοίχο. Ωραία. Παραμένουν point τα πέλματά μου και παλάμες εσωτερικά.
Εισπνοή όπως είμαι, στην εκπνοή τώρα πάμε να φέρουμε μέσα το κεφάλι, μέσα το στήθος, μέσα την κοιλίτσα, θα κάνω καμπουρίτσα τη σπονδυλική μου στήλη χωρίς να φέρνω τους ώμους μπροστά, είναι πίσω οι ώμοι μου και περπατάω σιγά σιγά μπροστά. Εισπνοή με κάτω, στην εκπνοή σιγά σιγά επιστρέφω πίσω και αρχίζω και ανοίγω μόλις πάω πίσω, έξω το στήθος, κατεβάζω τους ώμους, τελευταίο το κεφάλι. Σε 4 χρόνους είναι τώρα η αναπνοή μου και αργά γίνεται η κίνηση, ρολάρω μπροστά με καμπουρίτσα τη σπονδυλική μου στήλη και ρολάρω προς τα πίσω, πάλι εκπνέω και αργά σιγά σιγά ισιώνω την πλάτη. Αν θέλετε μπορείτε να φέρετε την πλάτη σας και τη σπονδυλική στήλη ξανά στον τοίχο και σιγά σιγά σπόνδυλο σπόνδυλο επιστρέφω πίσω στον τοίχο. Θα θυμάστε πρώτο κατεβαίνει το κεφάλι και τελευταίο επανέρχεται πίσω. Εισπνοή όπως είμαι, στην εκπνοή μέσα το κεφάλι, μέσα το στήθος, μέσα η κοιλίτσα μου, κάνω καμπουρίτσα και κατεβαίνω. Δεν έχει σημασία πόσο μπορεί να κατέβετε, πόσο χαμηλά. Εισπνοή με κάτω, στην εκπνοή σιγά σιγά ρολάρω προς τα πίσω και αρχίζω και ανοίγω σταδιακά. Έξω το στήθος, ανοίγω το στήθος μου καλά, πίσω οι ώμοι, τελευταίο το κεφάλι. Εισπνοή στην εκπνοή μέσα το κεφάλι, μέσα το στήθος, μέσα η κοιλίτσα μου, κάνω καμπουρίτσα τη σπονδυλική μου στήλη, κατεβαίνω. Εισπνοή με κάτω, στην εκπνοή σιγά σιγά επιστρέφω πίσω και αρχίζω και ανοίγω σταδιακά, έξω το στήθος, πίσω οι ώμοι, τελευταίο το κεφάλι. Ωραία. Πάμε να φέρουμε εσωτερικά τα πόδια μας και φέρνω παλάμες στους αστραγάλους, έξω το στήθος, απομακρύνω τους ώμους από τα αυτιά μου, ισιώνω την πλάτη. Πάμε λίγο να ισορροπήσουμε πίσω στην ουρίτσα μας, να κάτσουμε στα καθιστικά μας σωστά. Με μία όθηση λοιπόν θα φέρω πίσω τη σπονδυλική μου στήλη, σε μία ευθεία θέλω και φέρνω μπροστά τα πόδια, πιέζω και φέρνω προς τα πάνω, ενωμένα τα πέλματά μου, ενωμένες οι πατούσες. Ωραία, έξω το στήθος, τραβάω πίσω τους ώμους. Εκπνέω. Μην ξεχνάτε να αναπνέετε. Πολύ βασικό. Το πιο βασικό πράγμα στο πιλάτες είναι η αναπνοή μας. Τραβάω μέσα και πάνω προς τον αφαλό, τους μυς της κοιλιάς μου. Για να ισορροπήσω, μας βοηθάει να ισορροπήσουμε. Εάν δεν μπορείτε να ισορροπήσετε, κανένα πρόβλημα, σιγά σιγά λοιπόν θα πηγαίνω προς τα πίσω, μπορείτε με τη βοήθεια ξανά του τοίχου να ισορροπήσετε. Ωραία, επιστρέφω πίσω αργά και πάμε να φέρουμε και να κλείσουμε τα πόδια και να γυρίσουμε σε θέση τραπεζάκι. Θα ανοίξω τα γόνατά μου όσο περίπου το άνοιγμα της λεκάνης. Θα φέρω κάτω από τους ώμους τις παλάμες μου, ανοιχτά τα δάχτυλα πατάνε καλά. Θα φέρω επίσης την κοιλίτσα μου μέσα και πάνω προς τον αφαλό, μια ελαφριά κλίση της λεκάνης θέλω τώρα εδώ, έτσι ώστε να είναι σε μια ευθεία η σπονδυλική μου στήλη, δεν θέλουμε να κάνουμε εδώ καμπουρίτσα. Θέλουμε να τραβήξουμε την κοιλίτσα μέσα και πάνω προς τον αφαλό, έτσι ώστε να είναι σε μία ευθεία η σπονδυλική μας στήλη. Πάμε λίγο να κάνουμε αντίθετο πόδι με αντίθετο χέρι. Εισπνοή, θα ανεβάσω προς τα πάνω, μακραίνω, αντίθετο πόδι με αντίθετο χέρι, χωρίς να κατεβαίνει η κοιλίτσα μου προς τα κάτω. Εκπνέω, επιστρέφω πίσω. Και αλλάζω, εισπνοή, ανεβάζω, εκπνέω, επιστρέφω πίσω. Εισπνοή, ανεβάζω προς τα πάνω, εκπνέω, επιστρέφω πίσω. Με ανοιχτά τα γόνατα επιστρέφω και ανεβάζω πάνω, μακραίνω μπροστά, τραβάω μέσα την κοιλίτσα μου να μην κάνω λόρδωση. Επιστρέφω πίσω και εκπνέω. Μακραίνω, εισπνοή, εκπνέω, επιστρέφω πίσω. Εισπνοή, μακραίνω, έκπνεω, επιστρέφω πίσω με ανοιχτά γόνατα.
Μην ξεχνάτε να αναπνέετε. Τραβάω τους μύστης κοιλάς μέσα και πάνω προς τον αφαλό μου. Δεν αφήνω να πέσει η κοιλίτσα προς τα κάτω. Τελευταίο. Ωραία. Και πάμε σιγά σιγά να κατέβουμε μπρούμητα. Η μία παλάμη πάνω στην άλλη και πάνω το μέτωπό μου. Και καμία κίνηση στον κορμό, χαλαρώνω τους ώμους μου, χαλαρώνω τον κορμό. Κίνηση μόνο στα πόδια για πίσω μυριαίους. Κοπίστιους μυριαίους. Εισπνοή κάτω, στην εκπνοή μόνο δεξιπόδι, φλεξ, το πέλμα μου θα το φέρω κοντά στους γλουτούς. 2 εκπνοές θέλω εδώ, φου, φου και κάτω εισπνοή. Το ίδιο πόδι πάνω, φου, φου και κάτω. Φου, φου και κάτω. Εισπνοή. Χαλαρώνω τον κορμό μου και το κεφάλι, κάτω το μέτωπο. Φου, φου. Επικεντρωθείτε στην άσκηση. Φου, φου. Περίπου 8 επαναλήψεις σε κάθε πόδι. Και πάμε το άλλο πόδι, εισπνοή κάτω, 2 εκπνοές. Φου, φου, φλεξ. Φτέρνα προς τους γλουτούς. Φου, φου και κάτω. Εισπνοή, 2 εκπνοές. Φου, φου και κάτω. Χαλαρώνω. Χαλαρή η ώμη μου και ο κορμός. Τελευταίο. Ωραία. Φου, φου και κάτω. Και πάμε να ανοίξουμε τώρα τα πόδια μας όσο είναι το άνοιγμα από το στρωματάκι μας. Θα φέρω εσωτερικά τις στέρνες, εξωτερικά τα δάχτυλα των ποδιών μου σε στάση πιλάτες. Πάμε να φέρουμε χέρια δίπλα στα ισχύα μας. Θα φέρω το μέτωπό μου κάτω στο πάτωμα. Απομακρύνω τους ώμους όσο το δυνατόν περισσότερο και θα φέρω τις παλάμες προς τα γόνατα. Καθώς ανεβαίνω θα φέρω και θα μακρύνω τις παλάμες. Σιγά σιγά περπατάω τις παλάμες μου προς τα γόνατα, χωρίς να ανεβάζω το κεφάλι προς τα πάνω. Το κεφάλι είναι κάτω, στην ίδια ευθεία με τη σπονδυλική μου στήλη. Εισπνοή ανεβαίνω, εκπνέω, κατεβαίνω αργά προς τα κάτω. Εισπνοή θα ανεβάσω κορμό επάνω και απομακρύνω τους ώμους από τα αυτιά. Εκπνέω, επιστρέφω πίσω. Εισπνοή ανεβάζω κορμό επάνω, ξεκολλάω το στήθος από το πάτωμα, εκπνέω, κατεβαίνω. Εισπνοή ανεβάζω κορμό, εκπνέω, κατεβάζω. Σε κάθε εισπνοή που ανεβαίνω προς τα πάνω, οι παλάμες πάνε προς τα κάτω. Αντίθετη κίνηση. Άλλες 2 φορές. Εισπνοή ανεβάζω κορμό, εκπνέω, κατεβάζω. Εισπνοή ανεβάζω, εκπνέω, κατεβάζω. Ωραία. Πάμε να φέρουμε παλάμες δίπλα στο στήθος και σιγά σιγά έρχομαι προς τα πίσω να χαλαρώσω. Χαλαρώνω και προσπαθώ να φέρω τους γλουτούς κοντά στις στέρνες, να κάτσω δηλαδή προς τα κάτω, φέρνω τις παλάμες μπροστά, τεντώνω μπροστά τη σπονδυλική μου στήλη και κατεβάζω προς τα κάτω. Παράλληλα θέλουμε αντίθετες δυνάμεις εδώ. Πιέζω προς τα κάτω τη σπονδυλική μου στήλη, καλή διάταση στην πλάτη μου. Φου, εκπνέω, βγάζω όλο τον αέρα. Ωραία. Πάμε σιγά σιγά να ανέβουμε. Πάμε προς τα πίσω, να κάτσουμε προς τις στέρνες, έξω το στήθος, πίσω η ώμη μου. Θα φέρω μπροστά τα χέρια, πλέκω τα δάχτυλα μεταξύ τους, στρέφω από την αντίθετη πλευρά.
Και παίρνω μέσα την κοιλίτσα μου, μέσα το στήθος και το κεφάλι, ρώχνω τη σπονδυλική μου στήλη προς τα πίσω, να κάνω καμπουρίτσα. Ωραία. Σιγά σιγά ανεβαίνει. Εάν δεν μπορείτε να κάτσετε σε αυτή τη θέση, μπορείτε να φέρετε τα πόδια σας θέση οκλαδών. Πλάγια κάμψη από τη μία πλευρά, μακραίνω τον κορμό μου. Εκπνέω, βγάζω όλο τον αέρα. Ωραία, πάμε στο κέντρο, εισπνοή, εκπνέω από την άλλη. Επιστρέφω σιγά σιγά πίσω στο κέντρο, εισπνοή στην εκπνοή, κατεβάζω χέρια. Και αυτό ήταν για σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Καλή σας ημέρα.